Ο Θείος Λόγος θα ακουστεί ξανά για δεύτερη συνεχή χρονιά στον Ιερό Βράχο στη Μονή της Παναγίας του Μελά, στη Ματσούκα τραπεζούντας πόντους, στο όρος Μελά. Πέρυσι το 15 Αύγουστο, ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος ήταν ο πρώτος προκαθήμενος της Ορθοδοξίας στην 17 αιώνων ιστορία της Μονής που χωροστάτησε σε πατριαρχική θεία λειτουργία, ανήμερα μάλιστα της Κυμνής του Θεοτόκου, 89 χρόνια μετά τον ξερισμό των ποντίων από τις πατρογονικές τους εστίες. Το πλήρωμα του χρόνου έφτασε και για τη φετινή χρονιά. Σε μια περίοδο που ο ελληνισμός βιώνει τις συνέπειες μιας σοβαρής κρίσης στη Μητροπολιτική Ελλάδα, τα βλέμματα των Ορθοδόξων Ελλήνων θα απλωθούν και φέτος στις ποντιακές βουνοκορφές της αλυσμόνητης, ευκλεούς, Ελληνίδας πόλεως, καύχημα των Κομνηνών και τίδα και πατρίδα 2,5 εκατομμυρίων ποντίων σε όλη τη γη, την Τραπεζούντα. Μια μέρα μετά τη γιορτή του προφήτη Ηλία, εδώ στην Τραπεζούντα, στην Ιερά Μονή Παναγίας του Μελά, χιλιάδες είναι οι Τούρκοι πολίτες, μουσουλμάνοι στο θρήσκευμα, που σειραίουν κατά χιλιάδες εδώ στους βράχους της Παναγίας. Στις αρχές Αυγούστου, προς τα μέσα Αυγούστου και προς το 15 Αύγουστο, θα έρθει και το μεγάλο ελληνικό κύμα για να παρακολουθήσει τη δεύτερη κατά σειρά σε χρόνο πατριαρχική θεία λειτουργία, χωροστατούντος του Οικουμενικού Πατριάρχου Βαρθολομαίου. Η εικόνα των χιλιάδων μουσουλμάνων να προσέρχονται μαζικά μάλιστα στην οικία της Παναγίας είναι αν μη τι άλλο εντυπωσιακή. Συνήθως γίνεται λόγος για τα οικονομικά δεδομένα της άδειας επανλειτουργίας της Μονής, όμως το κυρίαρχο θέμα είναι η πίστη των ανθρώπων στο Θεό. Τι αναζητούν λοιπόν οι πιστοί μουσουλμάνοι σε ένα καταξοχήν χώρο λατρείας της Ορθοδοξίας? Απλή περιέργεια, τουριστικός προορισμός, το φυσικό τοπίο, το οποίο είναι πράγματι μοναδικό? Το βέβαιο είναι ότι η μνήμη της Παναγίας στην Καθημάς Ανατολή είναι τόσο βαθιά ριζωμένη που ακόμα και σήμερα και εν μέσω αλλοδόξων κάτι θυμίζει. Στη γραφική κομμόπολη της Ματσούκας συναντήσαμε τον δήμαρχο Ερτογρούλ Γκέντς, ο οποίος είναι θερμός υποστηρικτής της επαναλειτουργίας της Ουμελά. Μας μίλησε για την περσινή εμπειρία, η οποία ήταν θετική, καθώς οι τουρκικές αρχές είχαν σημαντικά ερωτηματικά για το πώς θα κυλούσαν τα πράγματα. Beklediğimiz gibi de olmadı. Her şey yolunda gitti ve çok güzel bir ayin oldu. Bizler bu yönden memnunuz. Ευτυχώς δεν έγιναν αυτά που μπορούσε να συμβεί, ό,τι σκεφτόμασταν. Όλα πήγαν καλά και τέλεια. Αφού τα πράγματα κύλησαν ομαλά, θέλουν να προχωρήσουν και στο επόμενο βήμα. Πρόθεση του Δημάρχου της Ματσούκας, Ερτογρούλ Γκέντς, είναι να λειτουργήσει η Παναγία του Μελά και τα Χριστούγεννα και το Πάσχα. Όπως και επίσης να αναστηλωθούν πλήρως τα άλλα δύο μοναστήρια, ο Άγιος Γιάννης ο Βαζελώνας και ο Άγιος Γεώργιος Περιστεριώτας. Οι ιδιοκτήτες των ξενοδοχείων της Τραπεζούντος έχουν θετικές παραστάσεις διαχρονικά από τους Έλληνες εκδρομείς. Η διευθύντρια, μάλιστα, ενός εκ των πιο γνωστών ξενοδοχείων, στην πάλαιποτε ελληνική πλατεία του Μεϊντανίου, θεωρεί ότι η κρίση στην Ελλάδα μπορεί να φέρει περισσότερους Έλληνες στη Σουμελά φέτος και εξηγεί. Ekonomik krizin yaşandığı şu dönemde insanların biraz daha hani dine yönelip işte dua ihtiyacı olduğu için biraz daha katılım fazla olacağını düşünüyorum ben. Ειδικά φέτος που επικρατεί η κρίση στην Ελλάδα, πιστεύω ότι θα έχουμε πιο πολύ ανάγκη την Παναγία φέτος το 15 Αύγουστο. Σε κάθε περίπτωση, τα χνάρια των Ελλήνων σε αυτή τη γη έχουν σφραγίσει αυτά τα χώματα. Αγναδεύοντας κανείς την Παναγία του Μελά, εδώ στο όρος Μελά, αντιλαμβάνεται ότι βρίσκεται σε ένα σημείο του πλανήτη όπου η φύση πραγματικά οργιάζει, σε ένα εκπληκτικό τοπίο. Η Παναγία του Μελά όμως δεν είναι απλά ένας τόπος τουριστικής έλξης. Είναι το διαχρονικό σύμβολο, το εθνικό θρησκευτικό σύμβολο όλων των ελληνοορθοδόξων ποντίων σε όλο τον κόσμο.